Εντός ολίγου παίρνουν τις θέσεις οι διαγωνιζόμενοι. Οι διαγωνιζόμενοι είναι οι εξής. Ο πρώτος, ο Κοκκίνς, είναι συριακής καταγωγής, παρακαλώ. Ο δεύτερος είναι από τη Σκάτα, είναι ο Αλέκος. Και ο τρίτος διαγωνιζόμενος είναι από την Κρανιά ο Γραπίσκιος. Παρακαλώ χειροκροτήστε τον πρώτο διαγωνιζόμενο. Είναι ο Κοκκίνς, κλείσε τη μουσική παρακαλώ. Είναι ο Κοκκίνς, είναι συριακής καταγωγής, είναι 2 ετών. Έχει γονιμοποιήσει τουλάχιστον 200 κατσικούλες. Μόρτης! Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Μόρτη. Εδώ. 50 πόντους, Χριστό. Διορθώνουμε παρακαλώ τη μέτρηση, είναι ακριβώς 50 εκατοστά το πλάτος. Νομίζω ότι και με το μάτι μετρέται. Ο Μόρτης έχει πλάτος σε κέρατα 50 εκατοστά. Πού είναι η μύτη σου? Εντάξει, από εδώ έλα. Και με την ουρά, γιατί δεν φτάνει πολύ ψώνα βιγίδα, έχει τον νου ψηλά, λένε πάλι. Έχει μήκος 1,53 ο Μόρτης. Συμπατής, γιατί άμα συμπατήσει αυτό είναι θανατηφόρο το πάτημα. Είναι σαν συμπατάει βούβαλος. 83. Έχει ύψος 83 εκατοστά, παρακαλώ. Πατάμε το on. Ναι, η ζυγαριά λειτουργεί. Λειτουργεί. Και η άνοιξη είναι μη διανέκει, λέει. Ένα θερμό χειροκρότημα. Ένα θερμό χειροκρότημα. Να παγώσει η μέτρηση, παρακαλώ. 40 γραμμάρια, 40 γραμμάρια. Και πολλαπλασιαζόμενοι, διότι κρέμονται αυτά, το πολλαπλασιάζουμε επί 10, 400 γραμμάρια, παρακαλώ. Το βάρος των γεννητικών οργάνων του Κοκκίνη είναι 400 γραμμάρια. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον γιο μου τον Δημήτρη, ο οποίος έχει απέραντη υπομονή, ευαγγελοσκοπεί αυτές τις τραγικές στιγμές που ζούμε σήμερα. Αυτός είναι ο Αλέκος. Βρισκούσε όλο το καλοκαίρι στο παδί και προτσάτσει 2 κουβάλια. Όπως μου διηγήθηκαν πρόσφατα, επειδή είχε κοντσιαστεί και τώρα και τώρα του κουμπάρει γιατί του είχαν και στα δυο, έφυγε η νύχτα 30 χιλιόμετρα μακριά και πήγε μέσα σε ξένα κουμπάρι και αρχίσει να κοντσιάει. Λοιπόν, είναι ο Αλέκος. Ο Αλέκος, λοιπόν, προχωράμε στη μέτρηση. Κυρία, παρακαλώ, κυρίες και της Επιτροπής, μη φοβάστε. Έλα από εδώ. Σέμι, έλα από εδώ. Τα κέρατα του Αλέκου έχουν πλάτος 91 εκατοστά. 1,31. Κάποιο λάθος έγινε στην προηγούμενη μέτρηση. Έχει μήκος 74, ύψος 74 εκατοστά. Παρακαλώ τώρα να προβούμε στην πιο κέρια και κρίσιμη από όλες τις μετρήσεις, που είναι το βάρος των γεννητικών οργάνων του Αλέκου.
μαζεμένα. 250 γραμμάρια πολλαπλασιαζόμενα επί 10, αλλά επειδή έχει τα μαζεμένα θα πρέπει να του προσμετρήσουμε κι άλλα 200 γραμμάρια. Είμαστε στα 550 παρακαλώ. Ο Αλέκος θα βγει χειροκρότημα. Παρακαλώ να ολοκληρωθεί και η φωτογράφηση. Αυτός είναι ο Χραπίσιος. Είναι η δική μας ράτσα, βγάζει τα τσίκια ανθεκτικά. Λοιπόν, το Χραπίσιο του τραεί, Χραπίσια Αγίδα, ζάει 10 μέρες χωρίς νερό. Και φυσικά, από τα αρχαιότητα χρόνια μέχρι σήμερα, ζάει νησκιά. Νησκά τα έχουμε. Λοιπόν, ο Χραπίσιος. Μετρούμε λοιπόν το μήκος των γεράτων, αλλά εδώ πέρα νομίζω ότι έχει ατυχήσει ο αγαπημένος μας και είναι, έχει σπάσει το κέρατο σε ένα γιγάντιο τιτάνιο αγώνα που έκανε με τα άλατρα τα οποία τα συνέτριψε και γονιμοποίησε μόνος όλο το κομμάτι. Μήκος κεράτων 93 εκατοστά ο Χραπίσιος. Μήκος 1,28. Παρακαλώ να προβούμε τώρα και στην κρίσιμη και τελευταία μέτρηση του γενναίου Χραπίσιου τράγου, ο οποίος επέζησε. Συγγνώμη, να κάνω μια διόρθωση. Με ενημερώνουν από το κοντρόλ ότι το κέρατο δεν το έσπασε επειδή μπορεί να μ' ακούσει με κάποιο άλλο τραή, αλλά το έσπασε στον τιτάνιο αγώνα του να σκοτώσει ένα λύκο ψηλά γκούντρα. Μπράβο, μπράβο το Χραπίσιο. Για το γενναίο τράγο. Τόσο σε όλο το κομμάτι. Παρακαλώ, η κρίσιμη μέτρηση των γεννητικών του οργάνων του Χραπίσιου τράγου είναι 72,5. Καλά, όλοι τα ίδια λιμπά, Ο Αλέκος έχει μήκος κεράτων 50 εκατοστά. Συγγνώμη, ο Μόρτης, ο πρώτος διαγωνιζόμενος, ο Χοκίντς, έχει μήκος κεράτων 50 εκατοστά. Ο δεύτερος, ο Αλέκος, έχει μήκος κεράτων 91 εκατοστά. Ο Χραπίσιος έχει μήκος κεράτων 93 εκατοστά. Αναδεικνύεται στα κέρατα νικητής ο Χραπίσιος. Μήκος σώματος από μέχρι τον ουρά από πίσω ο Αλέκος έχει μήκος 1,53. Όχι, συγγνώμη. Ο Κοκκίνς, ο Μόρτης έχει μήκος 1,53. Ο Αλέκος έχει μήκος 1,61. Ο δε Χραπίσιος έχει μήκος 1,78. Και σε αυτό το σημείο αναδεικνύεται νικητής ο Χραπίσιος. Τρίτη μέτρηση. Ο Κοκκίνς, ο Μόρτης, έχει ύψος 83 εκατοστά. Ο Αλέκος έχει 74 και ο Χραπίσιος έχει 76 εκατοστά. Σε αυτό το σημείο που δεν είναι και τόσο κρίσιμο αναδεικνύεται νικητής ο Κοκκίνης από τη Δαμασκό, παρακαλώ. Στα λοιπά, η πιο κρίσιμη από όλες τις μετρήσεις. Βάρος γεννητικών οργάνων του Μόρτη 400 γραμμάρια. Βάρος γεννητικών οργάνων του Αλέκου 530 γραμμάρια. Βάρος γεννητικών οργάνων του Χραπίσιου 600 γραμμάρια. Όπως βλέπετε αναδεικνύεται, παρακαλώ, νικητής, ο τρίτος διαγωνιζόμενος, ο Χραπίσιος, απόλυτος νικητής. Ένα θερμό χειροκρότημα. Θέλω να σας εξηγήσω γιατί τα κάνω όλα αυτά. Γιατί συναντηθήκαμε σήμερα στις 6:30 η ώρα εδώ πέρα, το καλοκαίρι. Θέλω να έχουμε πολλές συλλογικές, κοινές, ευχάριστες συναντήσεις και αναμνήσεις από το χωριό. Εμείς οι μεγάλοι και τα παιδιά μας. Όλη τη χρονιά αυτές οι εικόνες θα μας συνοδεύουν. Παλιότερα ο κόσμος έβγαινε κάθε Κυριακή απόγευμα αυτή την ώρα, τραγουδούσε, χόρευε, έπαιζε τη φωτιά λίγο. Αυτή είναι η πιο όμορφη μέρα μέσα στο καλοκαίρι, η πιο όμορφη ώρα.
και αυτή την ώρα τη ζούμε όλοι μαζί. Είμαι βέβαιος και το έχω τονίσει άπειρες φορές ότι δεν έχει σημασία τι κάνω ή τι παρουσιάζω. Ο κόσμος δεν έρχεται να δει τα δικά μας δρόμενα. Ο κόσμος έρχεται να δει ο ένας τον άλλον. Αυτό έχει σημασία. Να βγούμε από τα σπίτια, να χαιρετήσουμε ο ένας τον άλλον. Στο φως της μέρας, όχι μέσα στο σκουτάρι. Στο κέντρο του χωριού. Να έχουμε μια ευχάριστη ανάμνηση. Να συναντηθούμε, να ανταμωθούμε. Ένα από τα πολλά ανταμώματα. Σας ευχαριστώ. Καλή Παναγία και του χρόνου πάλι με υγεία. Φέτος είναι η 13η χρονιά. Και ελπίζω να ζήσω άλλα 12 χρόνια για να συνεχίσω. Αγαπητέ άοχθε, οργανωτή και πρωταγωνιστή των πολιτιστικών δρομένων του τόπου μας, σου εύχομαι να σου χαρίζει Παναγιά υγεία, να είσαι καιρός και δυνατός για να συνεχίσεις πάντα και να μας χαρίζεις στιγμές χαρούμενες σαν και αυτή τη σημερινή. Να είσαι πάντα καλά, υποκλίνομαι.